Κανένας. Αν δεν αλλάξεις εσύ, κανένας. Ναι, εγώ φταίω για όλα. Φταίω ακόμα και που γεννήθηκα, έτσι δεν είναι? Έχεις τον τρόπο σου μια ζωή να τα ισοπεδώνεις όλα. Όλα. Όχι, Μιχάλη. Εσύ με ισοπαίδωσες. Εσύ με έκανες κόρη πριν 2 χρόνια και ακόμα δεν μπορώ να συνέλθω. Τι σήμαινε για σένα όταν έμεινα έγκυος και ήθελα το παιδί σου? Τίποτα. Ποτέ δεν κατάλαβες πόσο πολύ το ήθελα. Δεν το κατάλαβες, δεν σ' ένιωξε. Αυτά τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί για το έργο. Θα ξαναπούμε. Και κοίταξε με. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Κοίταξε με. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Είμαι πια αυτή που ήμουν. Πού είναι το γέλιο μου, πού είναι η χαρά μου? Μια πίκρα και μια στενοχώρια είναι η ζωή μου. Βλέπω τον εαυτό μου στον καθρέφτη μέρα με τη μέρα να γερνάει και οι ελπίδες μου έχουν κάνει φτερά και πούπουλα. Κοίταξε με. Στέγνωσα. Κάθε μέρα που περνάει είναι μια ημέρα μοναξιάς. Δεν θέλω να ξυπνάω το πρωί. Δεν με νοιάζει. Ό,τι κάνω γίνεται μηχανικά. Νομίζεις ότι με ενδιαφέρει η καριέρα μου? Πόσο λάθος είσαι. Θα είχα μείνει μαζί σου? Γυρνάω από οντισιόν σε οντισιόν και παίρνω τη ρολάκι μου δίνουνε μόνο και μόνο για να ζήσουμε. Ενώ εσύ περιμένεις να γράψεις το αριστούργημα και να γίνεις διάσημος. Το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι ο εαυτός σου. Όταν εγώ ξερίζωνα τα σπλάχνα μου, το μόνο που σε ενδιαφέρει ήταν να γράψεις και να πουλήσουν τα βιβλία σου. Μα αυτά ποτέ δεν πουλούσα. Και δεν είχαμε ποτέ αρκετά χρήματα. Ποιος σου είπε, Μιχάλη, ότι τα παιδιά χρειάζονται πλούσιους γονείς? Ευτυχισμένους γονείς χρειάζονται. Και ήμουν ευτυχισμένη μαζί σου κάθαρμα. Είχα όνειρα. Ήθελα να φτιάξουμε οικογένεια. Είναι απλό αυτό το όνειρο για κάθε γυναίκα, Μιχάλη. Ξέρεις τι είναι η γυναίκα? Ιδέα δεν έχεις. Ξέρεις τι είναι αυτό το ένστικτο που της λέει να γίνει μητέρα? Είναι εδώ. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Αφού το λένε όλοι, πες μου έναν. Ένας είναι αρκετός. Πες μου ένα όνομα. Ψάξ' το. Το ξέρω πως δεν έχεις να πεις τίποτα. Το πρόβλημά σου είναι οι φαντασιώσεις. Σοβαρά? Μήπως φαντασίως ήταν που κοιμήθηκες στο σπίτι του Βασιλάκη? Άντε πάλι τα ίδια. Θα πεις και αλήθεια κάποτε. Δεν θα πεις? Θα με πιστέψεις κάποτε, δεν θα με πιστέψεις? Ναι, κούκλα μου, σε έχω πιστέψει. Ήσουν τόσο πολύ κουρασμένη που σε πήρε ο ύπνος στον καναπέ του. Σε ποια ώρα τα τσαμπουνάς αυτά για ηλίθιο με περνάς? Μιχάλη, μην το τραβάς άλλο, γιατί θα σπάσει. Σοβαρά? Τι θα κάνεις? Θα φύγεις? Θέλεις? Θέλεις? Θέλω να μάθω την αλήθεια, μπορώ ναι ή όχι? Πέρασε από το σπίτι. Νόμιζε πως θα ήσουν κι εσύ εκεί. Βγήκαμε για ένα ποτό και ύστερα καταλήξαμε στο σπίτι του και πιάσαμε την κουβέντα. Δεν θα ακούσω πάλι. Η ερώτηση, παιδάκι μου, που σου κάνω είναι πολύ απλή. Το έκανες μαζί του, ναι ή όχι? Όχι. Απλώς κάθισα στον καναπέ, κουράστηκα και με πήρε ο ύπνος. Α, και ξύπνησες στις 7. Που δεν έχεις ξυπνήσει στη ζωή σου ποτέ πριν από τις 10 και μετά πήγες στο σπιτάκι σου για το έπαιξε Οσία Παρθένα, σωστά? Τι να κάνω για να με πιστέψεις? Τίποτα. Τι να κάνεις? Εμπιστοσύνη μπορώ να σου έχω? Δεν μπορώ. Άρα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Εγώ τι εμπιστοσύνη να σου έχω που κατεβάζεις όλα τα πορνό από το ίντερνετ? Σου αρέσει να βλέπεις ξένους πισινούς? Μήπως τελικά σου αρέσει να τους βλέπεις και στην πραγματικότητα? Έχεις δει πολλούς άντρες που δεν βλέπουν καμιά τσόντα έτσι για την πλάκα τους. Αν δεν παίρνουν στο ίντερνετ, παίρνουν βιντεοκασέτες. Και αν δεν έχουν βίντεο, παίρνουν πορνοπεριοδικά. Γι' αυτό παλιότερα τριγύρναγες στα περίπτερα της Ομόνοιας. Ναι. Γιατί παλιότερα έκανες βίζιτες. Κοιτάω λοιπόν, μπας και σε πετύχω σε κανένα περιοδικό με 3 αραπάδες επί το έργο. Όπως εδώ ήταν, τα έχεις ξεφτυλίσει όλα. Έτσι κι αλλιώς έχουμε τελειώσει εμείς οι δύο. Φτάνε το δρόμο εκεί που πας. Άμα δεις το Βασιλάκι, πες του να έρθει από εδώ που το θέλω. Στη δούλα σου να λες να κάνει, όχι σε μένα. Καλά, τράβα στον κόμενο τώρα. Πάρε καμιά τσόντα να τη βρεις. Ρε, επιδείξουμε. Αυτό θα κάνω. Με τις ευλογίες μου. Τουλάχιστον τώρα το ξέρω. Είσαι ηλίθιος, άνθρωπέ μου. Δεν τέχτηκε με ρε. Τι παραδίδα έχεις κάνει να σε παρακολουθούσα? Σε βολεύει πολύ αυτό φαίνεται, Πας να με τρελάνεις, άνθρωπέ μου. Βέβαια, είναι τόσο απλό για σένα. Τι θα κάνεις τώρα, θα συνεχίσεις να βγαίνεις με αυτό, ναι? Για σένα δεν ήταν απλό που χάθηκες τόσες μέρες. Τι πειράζει να γίνουν άλλες τόσες? Φυσικά δεν σε νοιάζει που η δουλειά θα την αυτή στον αέρα. Έτσι Ούτε δεν σένα είναι? σε πείραξε που πήγαμε πίσω τόσες μέρες. Μάλλον σε απασχολούν άλλα πράγματα παρά η δουλειά. Αν ήταν έτσι δεν θα ήμουν εδώ τώρα. Μπα, γιατί δουλειά είσαι εδώ τώρα, Μιχάλη? Ακριβώς. Δεν φαίνεται? Θαυμάζω την ειλικρίνειά σου.